Πάμε τώρα να δώσουμε το λόγο στην κυρία Φανή Καφανά, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλο με τον συνδυασμό του κυρίου Στέφανου Φωτιάδη. Κυρία Καφανά, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Κώτα, καλησπέρα και στους τηλεθεατές σας. Είναι η πρώτη φορά που τα λέμε με άλλη ιδιότητα, έτσι, μαζί. Ναι, ακριβώς, και δεν είμαι συνηθισμένη ακόμα σε αυτή την ιδιότητα. Τόσα χρόνια μιλούσαμε μόνο για το Σύλλογο και τώρα είμαστε αναγκασμένοι να μιλήσουμε σε ένα άλλο επίπεδο που είναι των τοπικών εκλογών. Λοιπόν, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος με την παράταξη του κυρίου Στέφανου Φωτιάδη, πώς πάει ο προεκλογικός αγώνας? Ο αγώνας μας θα έλεγα ότι πάει πάρα πολύ καλά. Τα μηνύματα που λαμβάνουμε από τον κόσμο είναι εντελώς θετικά, γιατί βλέπω ότι ο κόσμος θέλει μια αλλαγή, έναν νέο ηγέτη πάνω στο Δήμο των Σερών, γιατί πρέπει να γίνουν ορισμένα πράγματα που δυστυχώς με την παρούσα Δημαρχιακή Αρχή δεν ολοκληρώθηκαν. Και ο κόσμος πιστεύει στον Στέφανο Φωτιάδη και τον θέλει να τον δει μπροστά, να ηγείται της παράταξής του και να ηγείται γενικά όλου του Δήμου, για να μπορέσουν να ολοκληρωθούν όλα τα έργα και όλος ο σχεδιασμός των προγραμμάτων που έχουμε ήδη. Έχετε ξεκινήσει επαφές εδώ και ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Προχθές είχατε κάποιες συναντήσεις με εκπροσώπους της αγοράς, επαγγελματίες, επιχειρηματίες, φαντάζομαι και με πολίτες που σας βλέπουν ακόμη και στον δρόμο. Ναι, ποια είναι τα μηνύματα τα οποία λαμβάνετε? Τα μηνύματα τα ξέρουμε λίγο πολύ όλοι ποια είναι. Ο κόσμος θέλει μια καλύτερη ποιότητα ζωής στην καθημερινότητά του, να το πούμε κλασικά όπως το λένε και όλοι, αλλά η καθημερινότητα είναι αυτή που ενδιαφέρει άμεσα τον πολίτη. Θέλει να κάνει τον τρόπο ζωής του λίγο καλύτερο, και αυτό είναι από απλά και μικρά πράγματα. Να ξεκινήσουμε από αυτά. Εμείς θέλουμε να κάνουμε μια αξιοποίηση όλων των δημοτικών κτηριών που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στις Σέρρες. Οπότε η εξυπηρέτηση του πολίτη να γίνεται πολύ ευκολότερη από τις υπηρεσίες. Να μην υπάρχει αυτή η τεράστια γραφειοκρατία που μας ταλαιπωρεί όλους, και εμένα και εσάς και όλο τον κόσμο, για ένα απλό χαρτί να θέλει να πηγαίνουμε 10 φορές σε κάποιες υπηρεσίες και να τρέχουμε και να κάνουμε. Ο πρώτος σκοπός μας είναι αυτός, να κάνουμε τη ζωή του πολίτη ευκολότερη σε ό,τι έχει σχέση με τα θέματα της εξυπηρέτησης μέσω του Δήμου. Ένα άλλο βασικό θέμα που ξέρουμε όλοι και το λέμε τόσο καιρό είναι το θέμα της καθαριότητας, που ίσως έχει παραμεληθεί λίγο, για το λόγο ότι ίσως δεν υπάρχει και το προσωπικό που θα μπορέσει, που χρειάζεται για να είναι η καθαριότητα της πόλης όπως πρέπει. Εμείς έχουμε σκοπό να πάρουμε προγράμματα για να μπορέσει και να δουλέψει ο σεραϊκός λαός σε αυτά τα προγράμματα, αλλά και η μορφή της πόλης να γίνει πολύ καλύτερη. Και αν μου επιτρέπετε το συγκεκριμένο θέμα, όσον αφορά την καθημερινότητα και καθαριότητα, πονάει όλους τους Δήμους, έτσι? Ναι, δυστυχώς είναι το μεγάλο πρόβλημα που έχουμε. Τώρα εμείς δεν ξέρω αν έχετε διαβάσει το πρόγραμμά μας. Αναφέρουμε αναλυτικά πώς θα κινηθούμε πάνω σε αυτό τον τομέα και πώς θα δράσουμε για να μπορέσουμε να το ξεπεράσουμε. Να κάνουμε δηλαδή ό,τι καλύτερο γίνεται. Το θέμα μας είναι να μπορέσουμε τουλάχιστον στο κέντρο της πόλης να κάνουμε μια υπογειοποίηση των κάδων, οπότε όπου γυρνάμε, εκεί που έρχεται και όλοι οι επισκέπτες, όλος ο κόσμος που βγαίνει μια βόλτα, να μην κοιτάζει δεξιά-αριστερά του και βλέπει τους κάδους, γιατί όπως ξέρουμε σε πόλεις του εξωτερικού και οτιδήποτε, είναι εδώ και μια 20 ετία τουλάχιστον αυτό το φαινόμενο. Τι είναι αυτό το οποίο σας θυμώνει στον Δήμο Σερών, στην πόλη των Σερών, και θέλετε εσείς προσωπικά σαν Φανή Καφανά να το αλλάξετε? Εμένα αυτό που με πειράζει είναι δυστυχώς τα θέματα που έχουν σχέση με τις ευπαθείς ομάδες. Και ιδίως εμένα με ενδιαφέρουν τα άτομα του συλλόγου μας, του Συλλόγου Καρκινοπαθών, αλλά και από εκεί και πέρα ακολουθούν και όλες οι άλλες ιδιαίτερες ομάδες. Σε αυτό το θέμα τι μπορεί να γίνει? Δεν υπήρχαν προγράμματα πρόνοιας και βοήθειας για αυτά τα άτομα. Ο Στέφανος Φωτιάδης, όπως και πολλοί άλλοι μέσα από την παράταξη, είναι πολύ ευαισθητοποιημένοι πάνω στο θέμα των ευπαθών ομάδων, και έχουμε σκοπό μας να βοηθήσουμε όλα αυτά τα άτομα που έχουν ανάγκη. Να μην μείνει κανείς πολίτης αβοήθητος, και όλοι να έχουν ένα χέρι βοηθείας δίπλα τους. Αυτό σκεφτόμαστε, να κάνουμε μια κοινωνική κάρτα, οπότε να μπορούν όλοι οι άνθρωποι να έχουν τα βασικά αγαθά που χρειάζονται στο σπίτι τους, και από εκεί και πέρα σκεφτόμαστε
Σκεφτόμαστε τη δημιουργία δημοτικών ιατρίων, όπου θα στελεχωθούν με θελοντές γιατρούς, συνταξιούχους που θέλουν να προσφέρουν στα κοινά, όπως και να τρέξουμε κάποια προγράμματα για να μπορέσουμε να καλύψουμε τις θέσεις με κάποιους νέους επιστήμονες, για να καλυφθεί ένα πολύ μεγάλο φάσμα από τις ειδικότητες των γιατρών που χρειάζεται. Και προκειμένου να βοηθηθούν και τα άτομα τα οποία χρήζουν. Ναι, ακριβώς. Γιατί όπως ξέρετε, οι ανασφάλιστοι και αυτοί που χρειάζονται βοήθεια, τα έχουμε πει σε προηγούμενες φορές που έχουμε ζητηθεί, είναι πάρα πολλά. Και πρέπει ο Δήμος πρώτα απ' όλα να κάνει κάτι για να βοηθήσει αυτά τα άτομα, τα ανασφάλιστα. Κύριε Καφανά, υπάρχει μεγάλο ποσοστό ατόμων που σε αυτές τις εκλογές της τοπικής αυτοδιοίκησης πρώτου και δευτέρου βαθμού, ασχολούνται με τα κοινά. Το ίδιο και εσείς. Αυτό γιατί? Γιατί βλέπω ότι ο κόσμος έχει περάσει σε μια άλλη διάσταση. Θέλει να προσφέρει. Ιδίως οι νέοι άνθρωποι της δικής μας ηλικίας. Εντάξει, δεν είμαστε και πολύ νέοι, το λέμε χαριτολογώντας. Νέα πρόσωπα, αλλά νέα πρόσωπα, άφθαρτα πρόσωπα που έχουν την όρεξη, το κουράγιο και τη δύναμη να ξεκινήσουν από την αρχή για να προσφέρουν ό,τι το καλύτερο για τον συνάνθρωπό τους. Και αυτό είναι γενικό για όλους τους συνδυασμούς. Και πιστεύω ότι είναι πολύ καλό, γιατί ίσως ο κόσμος έχει βαρεθεί να βλέπει τα παλιά άτομα και θέλει να δει κάτι καινούργιο, να έχει μια νέα ελπίδα. Ότι θα μπορέσουν αυτοί με όλη τη δύναμη και τη θέληση που έχουν ξεκινώντας να προσφέρουν ό,τι καλύτερο γίνεται για τον τόπο μας. Ήταν εύκολο να πείτε εσείς το ναι στην πρόταση που σας έκανε ο κύριος Φωτιάδης? Εγώ τον κύριο Φωτιάδη τον εκτιμώ αφάνταστα από παλιά. Έχω συνεργαστεί μαζί του και σαν ομάρχης. Ήταν πολύ εύκολο να πω το ναι για να τον πλησιάσω, για να πάω μαζί του, αλλά το δύσκολο για μένα ήταν ότι έπρεπε να διαλέξω αν θα έμενα στο σύλλογο σαν πρόεδρος των καρκινοπαθών ή αν θα ακολουθούσα τον κύριο Φωτιάδη. Αλλά μετά από συζήτηση που είχαμε από κοινού και με τον κύριο Φωτιάδη και με τα μέλη του Συλλόγου, αποφασίσαμε ότι το καλύτερο για το Σύλλογο θα ήταν να ασχοληθώ με τα κοινά μέσω της τοπικής αυτοδιοίκησης, γιατί όπως πολύ καλά ξέρουμε όλοι ότι μια βαθμίδα παραπάνω είναι μια βαθμίδα. Σίγουρα θα μπορέσουμε να κάνουμε μέσα από την τοπική αυτοδιοίκηση πολύ περισσότερα πράγματα για όλους αυτούς τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Και έτσι, σκεφτόμενοι το καλό των συνανθρώπων, των καρκινοπαθών και των ευπαθών ομάδων, πίστεψα ότι έπρεπε να ασχοληθώ με τα δημοτικά. Υπήρχε δηλαδή παρότρινση και από την οικογένεια και από φίλους, συγγενείς και γνωστούς, έτσι? Ναι, αυτό ήταν άμεσο. Με σκούντιξαν όλοι και ήταν ένα βήμα παραπάνω και για τη δική μου πορεία. Κάτι τελευταίο πριν κλείσουμε, ποιο είναι το μήνυμα το οποίο θα δίνατε στους τηλεθεατές όσον αφορά τις εκλογές αυτές? Ναι, θέλω να πω ότι γιατί βλέπουμε υπάρχει και μια αντίδραση έξω στον κόσμο. Ναι, και θα ήθελα να σας ρωτήσω αν ήταν εύκολο να πείτε το ναι, δεδομένου το ότι ο κόσμος έχει κουραστεί, αν μου επιτρέπετε, εντός εισαγωγικών, με τους πολιτικούς και όλοι λένε όλοι οι ίδιοι είναι, δεν θα αλλάξει τίποτα στην πόλη, στον Δήμο, στην περιφέρεια κτλ. Αυτό σας επηρέασε καθόλου? Όχι, δεν με επηρέασε, γιατί εγώ ξέρω και τις δυνάμεις τις δικές μου και τις δυνάμεις του κυρίου Φωτιάδη. Υπάρχει αυτή η αντίδραση από τον κόσμο. Σε αρκετά άτομα το έχω συναντήσει. Αυτό ακριβώς που είπατε κι εσείς, ότι όλοι οι ίδιοι είναι. Αλλά όχι, δεν είναι όλοι οι ίδιοι. Εγώ στέλνω ένα μήνυμα ότι όλοι μας πρέπει να πάμε στις κάλπες, πρέπει να πάμε να ψηφίσουμε. Γιατί το να μην πάμε δεν κάνουμε κάτι. Πρέπει να υπάρχει μια αρχή του τόπου για να μπορέσει να πάει και ο τόπος καλύτερα. Αν φτάσουμε στην ακυβερνησία δεν θα γίνει κάτι, γιατί κάποιοι μου είπαν δεν θα πάω να ψηφίσω από διαμαρτυρία. Πιστεύω ότι αυτό δεν είναι σωστό. Ένα δικαίωμά μας είναι η ψήφος μας και με αυτό πρέπει να μπορέσουμε και εμείς να σκουντίξουμε για το καλό του τόπου μας και του Δήμου μας. Κύριε Καφανά, σας ευχαριστώ πολύ για την επικοινωνία. Καλή επιτυχία στον αγώνα σας και μετά τις εκλογές είμαστε εδώ για να σχολιάσουμε των αποτελεσμάτων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε. Να είστε καλά.